Καλησπέρα. Πάμε να δούμε τα σημερινά νέα για τον Ολυμπιακό. Ο Μπάμπης Κοστούλας είναι και επίσημα παίκτης της Brighton. Η μεταγραφή έφτασε τα 40 εκατομμύρια ευρώ. Η ακριβότερη μετακίνηση Έλληνα ποδοσφαιριστή. Μεγάλη ημέρα για τον Ολυμπιακό. Η μεγαλύτερη πώληση στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ο Ολυμπιακός τον αποχαιρέτησε συγκινητικά. Έγραψαν: «Δεν θα ξεχάσουμε τις στιγμές που ζήσαμε μαζί». Καλή τύχη, Μπάμπη. Δημοσιεύματα λένε ότι ο Μίσιτς συμφώνησε με τον Ολυμπιακό 3 χρόνια, 9 εκατομμύρια ευρώ. Όμως η ΚΑΕ Ολυμπιακός διέψευσε. Δεν υπάρχει θέμα Μίσιτς, λένε. Σταματήστε να γράφετε για like. Αυτό ήταν το μήνυμα. Ο Μόουζες Ράιτ αποχαιρέτησε τον Ολυμπιακό. Το μήνυμά του: «Είμαι ευγνώμων. Πειραιάς και Θύρα 7 θα έχουν πάντα μια θέση στην καρδιά μου». Οδεύει προς Ζαλγκίρις Κάουνας. Ακόμα μία αποχώρηση. Το ρόστερ αλλάζει. Τα λέμε σύντομα. Κάντε like, εγγραφή και μείνετε συντονισμένοι.